ημερησίας διάταξης, θα έχετε και μπροστά σας, είναι αυτά. Εάν στο συνέδριο, εάν σε αυτό που έχουν στείλει τους συλλόγους είναι κάτι άλλο. Στην πρόσκληση που λάβαμε σαν σύλλογοι δεν αναφέρονται τα θέματα της Διεύθυνσης Αρακατσάνικων Μελετών, της Συνομοσπονδίας Πολιτιστικών Φορέων και της έκτακτης καταστατικής Γενικής Συνέλευσης. Θα μας απαντήσει ο κύριος Πρόεδρος. Εμένα μου δώσανε. Δεν πειράζει που τα βάλαμε και αυτά μέσα. Είναι αντικαταστατικό, κύριε Πρόεδρε. Σύμφωνα με το άρθρο 10 του καταστατικού της Ομοσπονδίας. Είστε στη Γενική Συνέλευση Συλλόγου Σαρακατσάνα, δεν είστε στα δικαστήρια, κύριε Πρόεδρε. Λοιπόν, μπορεί να έγινε κάποιο λάθος. Συγγνώμη για το διαδικαστικό. Γιατί εδώ πρέπει να κρατάμε τις διαδικασίες. Εάν έχουν σταθεί στους συλλόγους. Εντάξει, το πρόγραμμα είναι προκαθορισμένο. Το τι συζητείτε είναι προκαθορισμένο. Εάν στους συλλόγους έχει σταθεί αυτό που λέει ο κύριος Πρόεδρος του Εύρου, πρέπει να εφαρμόσουμε αυτό που έχει σταθεί στους συλλόγους. Γιατί εννοείται ότι σε μια ετήσια Γενική Συνέλευση οι αντιπρόσωποι είναι προετοιμασμένοι για ορισμένα θέματα. Δεν μπορούμε να βάλουμε άλλα θέματα από ότι είναι προετοιμασμένοι κύριοι. Σε παρακαλώ, φέρει μου λίγο το. Ναι. Κύριε Πρόεδρε, όταν λέτε με την πρόσκληση, εννοείται με την πρόσκληση για το. Δεν είναι της Ομοσπονδίας μας. Όχι. Δεν έπαιξε. Λοιπόν, κάτσε να δω. Πρόεδρε, κάτσε. Επειδή προφανώς εδώ το Προεδρείο είναι καινούργιο και ορισμένα θέματα δεν τα γνωρίζει πολύ καλά, η αλήθεια είναι ότι στάλθηκε μία πρόσκληση από το Σύλλογο Κορδελιού και υπάρχουν και τα θέματα της ημερήσιας διάταξης. Υπάρχει μια ασυμβατότητα στα δύο. Τυπικά ή έγινε κάποιο λάθος ή το Προεδρείο δεν γνώριζε προφανώς τη διαδικασία και έστειλε λάθος πρόσκληση. Εάν αυτό δεχθούμε ότι είναι το πρόγραμμα, πρέπει να τηρήσουμε αυτό. Η Γενική Συνέλευση θα αποφασίσει. Και δεύτερον, τα θέματα πρέπει να στέλνονται στους συλλόγους, γιατί, σας είπα και προηγουμένως, δεν μπορεί να προετοιμαστεί ένας σύλλογος, γιατί εδώ έρχονται αντιπρόσωποι. Και οι αντιπρόσωποι εκφράζουν τους προέδρους. Δεν μπορεί ο αντιπρόσωπος να πάρει θέση για ένα θέμα όταν δεν το έχει συζητήσει τυπικά στο Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου. Άρα, αν θέλουμε να κρατήσουμε τη διαδικασία, μπορούμε να αρχίσουμε με την πρόσκληση που έχει έρθει και μπορεί το Προεδρείο, όσοι και ο καθένας έχει δικαίωμα, να θέσει τα υπόλοιπα θέματα για να τα συζητήσουμε αργότερα, εάν υπάρχει χρόνος. Νομίζω αυτή είναι η συμβαστική λύση για να προχωρήσουμε στην ουσία του θέματος, γιατί πραγματικά και οι τύποι είναι καλοί, αλλά η ουσία νομίζω ότι είναι καλύτερη. Και ήρθαμε από όλη την Ελλάδα εδώ πέρα οι αντιπρόσωποι για να συζητήσουμε τα πολλά προβλήματα που έχουμε σαν σύλλογοι και σαν Ομοσπονδία μέσα σε αυτό το δύσκολο περιβάλλον. Άρα προτείνω, σαν Προεδρείο προτείνουμε εδώ, να αρχίσουμε με τα θέματα αυτά και στη διάρκεια, αν προλάβουμε και συζητήσουμε και τα άλλα θέματα, ή αν μας πει το Προεδρείο ότι είναι κάτι πολύ επίγον και πρέπει να συζητηθεί, νομίζω πρέπει να δείξουμε μια ανοχή. Καινούργιοι είναι οι άνθρωποι στο Προεδρείο, ίσως δεν γνωρίζουν ορισμένα πράγματα. Κύριε Πρόεδρε, μην το πλατιάζετε, δεν είμαστε καινούργοι, δόξα τω Θεώ, καλά είμαστε. Καινούργιο συμβούλιο εννοώ. Δεν λέω καινούργιο, συγγνώμη, δεν λέω καινούργιο. Κύριε Πρόεδρε. Ναι, κύριε Μάκη. Θεωρώ ότι είναι καλύτερο. Ονοματεπώνυμο και σύλλογο. Νάκος Βασίλειος, μέλος του Συλλόγου Σαρακατσάνων. Κάποιοι δεν σας ξέρουν, παιδιά, συγγνώμη, αλλά εμείς σας γνωρίζουμε, αλλά ξέρετε. Δεν θα ήταν καλύτερα να βλέπουμε Λοιπόν. όλοι από κοντά, να βγαίνετε εκεί πέρα ο καθένας να μας ανεβαίνει όλοι. Για το διαδικαστικό. Θα έπρεπε εξ αρχής να τεθούν τα θέματα αυτά και αν επιθυμούν οι σύνεδροι να τα συζητήσουμε εξ αρχής και όχι στο τέλος. Δεν είναι κατωτέρα σημασία στα θέματα αυτά, είναι εισάξια. Απλά το ότι δεν προσθέθηκαν μπορεί να είναι απλή παράληψη, μπορεί να είναι και σκοπιμότητα, δεν μας αφορά το θέμα. Πρέπει σε κάθε περίπτωση όποιος επιθυμεί να τα θέσει και εξ αρχής. Τέθηκαν τα θέματα. Τα διάβασα τα θέματα. Απλώς είπαμε. Πέρα από αυτά του προγράμματος. Πέρα από αυτά. Όχι. Αυτό είναι μια διαδικασία η οποία υποτιμά τα υπόλοιπα θέματα. Εξ αρχής θα πρέπει να είναι. Αφού δεν έχουν ειδοποιηθεί αντιπρόσωποι, δεν υποτιμά τα θέματα, αφού δεν τα ξέρουν οι άνθρωποι, πώς θα τα συζητήσουν. Σε κάθε περίπτωση, αν τα προτείνει κάποιος, καλούνται να τα συζητήσουν. Αυτό θα ήθελα να πω. Θα ήθελα, συγγνώμη λίγο παιδιά, να πούμε στην ουσία. Έχουμε τόσα προβλήματα να συζητήσουμε. Μην κολλάμε στο διαδικαστικό. Έγινε μια παράληψη,
Το είπαμε από την αρχή. Τι μπορούμε να κάνουμε άλλο. Ένα λεπτό, παιδιά, συγγνώμη, ένα λεπτό. Να ερωτηθεί η Γενική Συνέλευση και να προχωρήσουμε κανονικά. Μπράβο, λοιπόν, για να μην το πλατιάζουμε, υπάρχει μια πρόταση. Να αρχίσουμε με τα θέματα που στείλαμε την πρόσκληση και μετά θα ακολουθήσουν τα άλλα θέματα. Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε. Όλα τα θέματα όλα θα συζητηθούν. όπως θα έχετε κανονικά, απλά να ερωτηθεί η Γενική Συνέλευση. Αυτό σας λέω, ότι έχετε αντίρρηση να προχωρήσουμε αυτή τη διαδικασία. Αν υπάρχει κάποια αντίρρηση, πέστε μας για να... Κύριε Κάτσα. Ναι. Είμαι ο πρόεδρος των Αθήνας Σαρακατσανέου Επίρου, Κάτσαντος Δημήτριος. Χθες, κύριε Πρόεδρε, έγινε ένα συνέδριο. Οργανωτικό συνέδριο ήταν χθες. Σήμερα είναι ετήσια Γενική Συνέλευση. Ακριβώς επειδή είναι γι' αυτό τη λέξη οργανωτικό. Θέτω ένα θέμα. Είναι ένα πρόβλημα. Και δεύτερον, έγινε ένα συνέδριο, στο οποίο θα πρέπει να έχουμε καταλήξει κάπου, να αποκομίσουμε κάποια συμπεράσματα. Θα πρέπει να γίνει μια συζήτηση πάνω σε αυτό. Το πρώτο θα πρέπει να γίνει μια συζήτηση και δεν το θέμα αυτό το οργανωτικό. Δεν ξέρω πότε πρέπει να το συζητήσουμε. Δεν ήταν οργανωτικό αυτό το συνέδριο και οργανωτικά συνέδρια, να με συγχωρέσετε, κάνει μόνο το ΚΚΕ. Η Ομοσπονδία, οι σύλλογοι του Σαρακατσαναίου δεν κάνουν οργανωτικά συνέδρια. Είναι συνέδρια τα οποία έχουν σχέση είτε με την λειτουργία της Ομοσπονδίας, τη λειτουργία των συνόρων και ένα σωρό άλλα θέματα τα οποία προκύπτουν και ήδη από χθες τέθηκε ένα θέμα εδώ το οποίο ήταν θέμα πήγε να δημιουργηθεί και ήταν ανάμεσα σε κάποιο σύλλογο. Και πριν ακόμα θέμα να το θέσω να το προλάβουμε. Η Ομοσπονδία πρέπει να πάρει θέση. Πρώτον, να αλλάξει αυτή η ονομασία οργανωτικό και το δεύτερο το οποίο θέλω να θέσω είναι τα θέματα της εισηγήσεις, οι οποίες εχθές ήταν εδώ και αναπτύχθηκαν. Η Ομοσπονδία με βάση ποια κριτήρια τα παρουσιάζει, τα επιλέγει και τα παρουσιάζει. Κύριε Κάτσα, συγγνώμη λίγο, να σας πω κάτι. Να το συζητήσουμε. Το θέμα του οργανωτικού συνεδρίου έχει συζητηθεί και σε προηγούμενες γενικές συνελεύσεις. Λόγω, εγώ προσωπικά είχα γράψει και ένα άρθρο στην ηχό κατά πόσο χρήσιμα είναι τα οργανωτικά συνέδρια. Είχα την αμφιβολία μου. Γιατί είναι ένα συμβουλευτικό συνέδριο και υπήρχαν πολλές απόψεις. Είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα το οποίο θα το θέσουμε σε μια άλλη στιγμή. Όταν γίνει ο διοικητικός απολογισμός, παρακαλώ να ρωτήσετε το Προεδρείο της Ομοσπονδίας με ποια κριτήρια έγινε αυτή η επιλογή των θεμάτων. Το Σάββατο, όπως ξέρετε όλοι σας, είναι ένα θέμα, ένα συνέδριο καθαρά οργανωτικό μεν, συμβουλευτικού χαρακτήρα δε. Και από ό,τι ξέρουμε όλα τα προηγούμενα χρόνια, δεν παίρνονται αποφάσεις γενικών συνελεύσεων, αλλά τα συμπεράσματα του συνεδρίου, συγγνώμη κύριε Πιστόλα, τα συμπεράσματα του συνεδρίου τα παίρνει το Διοικητικό Συμβούλιο, επεξεργάζεται τις εισηγήσεις και κανονικά πρέπει να πάρει θέση να υλοποιήσει όλα αυτά. Αλλά είναι ένα άλλο θέμα το οποίο θα συζητήσουμε στην πορεία όταν γίνει ο διοικητικός απολογισμός. Άλλο λέει το καταστατικό για το οργανωτικό συνέδριο. Δηλαδή τι λέει κύριε Πιστόλα. Ψηφίζονται επί των θεμάτων να ακολουθεί ψηφοφορία. Το Σάββατο στο οργανωτικό συνέδριο. Το καταστατικό, διαβάστε το. Άρα δεν εφαρμόζεται το καταστατικό. Εγώ ξέρω όλα τα προηγούμενα χρόνια ουδέποτε έχει ψηφιστεί κάτι. Και να σας πω και κάτι. Αυτοί που κάνουν τότε το καταστατικό ενδεχομένως δεν είχαν ορισμένες τεχνικές αδυναμίες. Γιατί το Σάββατο, όπως ξέρετε εδώ, υπάρχουν οι πρόεδροι των συλλόγων, οι αντιπρόσωποι, αρκετά μέλη. Άρα πρέπει πρώτα να ξεδιαλύνουμε ποιο θα είναι το σώμα που θα ψηφίσει τις εξηγήσεις. Από κάθε σύλλογο, ένα ψήφο γράφει καταστατικό, κάθε σύλλογο. Για όλα τα θέματα και μάλιστα για θέματα που υπερβαίνουν τις δυνατότητες Γενικής Συνελεύσεως, αναφέρεται το οργανωτικό συνέδριο. Άρα δηλαδή θα συζητήσουμε και πάλι από την αρχή ποια είναι το πόσο χρήσιμα είναι τα οργανωτικά συνέδρια και θα αποφασίσουμε μετά εάν πρέπει να ψηφίζουμε στο τέλος των οργανωτικών συνεδρίων και αν πρέπει να υιοθετούνται κάποιες από τις προτάσεις οι οποίες εγώ είχα την αντίληψη, κύριε Πιστόλα, γιατί τα τελευταία χρόνια γινόταν εισηγήσεις εισηγητικού χαρακτήρα πάντα, ουδέποτε έχει γίνει συζήτηση, και αλλά πότε έγινε έτσι. Το 2005 στο συνέδριο της Αλεξανδρούπολης ζητήσαμε, είναι καταγεγραμμένο στα πρακτικά, να ψηφιστούν, αλλά... Δεν έγινε ψηφοφορία, κύριε Πιστόλα. Όχι, δεν έγινε. Δεν έγινε, γι' αυτό σας λέω. Εν πάση περιπτώσει να ξεπεράσουμε το διαδικαστικό θέμα. Δεν υπάρχει αντίρρηση. Ο κύριος Μόσχος. Το οργανωτικό συνέδριο, οι διαδικασίες του, από ό,τι θυμάμαι, δεν έφτασε το μπροστά μου.
ψηφίζει μόνο σε θέματα στα οποία δεν μπορούν να μπουν στη Γενική Συνέλευση. Όποια από τα θέματα του συνεδρίου μπορούν να μπουν στη Γενική Συνέλευση, δεν ψηφίζει ποτέ το συνέδριο. Πρακτικά. Και επειδή όλα τα θέματα τα οποία κουβεντιάζουμε είναι θέματα τα οποία μπορούν να μπουν σε μια Γενική Συνέλευση, συνήθως, γι' αυτό ακριβώς το λόγο, πάντα οποιαδήποτε απόφαση λαμβάνεται στη Γενική Συνέλευση. Από ό,τι θυμάμαι το καταστατικό δεν το έχω μπροστά μου. Λοιπόν, για να παρακάμψουμε τη διαδικασία αυτή, τυπικά, πρακτικά μέχρι τώρα δεν παρουσιάστηκε ένα πρόβλημα που δεν μπορούσαμε να το λύσουμε στη Γενική Συνέλευση. Άρα προχωράμε στο διαδικαστικό μέρος, γιατί υπάρχουν και συνάδελφοι που είναι από μακρινά μέρη και πρέπει να προχωρήσουμε τη διαδικασία. Πρώτο θέμα, σύμφωνα με την πρόσκληση που έχουμε στείλει προς τους συλλόγους, διοικητικός και οικονομικός απολογισμός. Παρακαλούμε τον πρόεδρο της Ομοσπονδίας να μας κάνει τον διοικητικό απολογισμό και μετέπειτα τον ταμεία να μας κάνει τον οικονομικό απολογισμό. Καλημέρα. Για ερωτήσεις, στο τέλος σας παρακαλώ, σημειώστε. Και... Σας ευχαριστώ πολύ που είστε εδώ σήμερα. Θα κάνετε υπομονή και λίγο κουράκι, μάλλον και λίγη υπομονή, να βγάλουμε σπέρα στη Γενική μας Συνέλευση. Διοικητικός απολογισμός. Η διοίκηση αυτή, μάλλον τη διοίκηση αυτή την αναλάβαμε πριν ένα χρόνο. Και έχουμε το διοικητικό απολογισμό της 27 Τρίτο 2000 μέχρι τις 27 Τρίτο 2011. Τότε που εκλεγήκαμε, ξέρετε πώς έγιναν εκλογές και ξέρετε πώς ήταν η Ομοσπονδία με χρέη. Το πρώτο πράγμα που κοιτάξαμε να κάνουμε είναι να κάνουμε το περτούλι, το αντάμωνα. Δεν είχαμε πολύ χρόνο μπροστά μας, δεν είχαμε χρήματα, κάτι έπρεπε να κάνουμε. Και κάνουμε αυτό το αντάμωνα που είδατε όλοι. Το 300, το οποίο το αφαιρώσαμε στη μνήμη του Γρηγόρη το Λιακατά. Με περισσότερες εκδηλώσεις από ό,τι γινόταν τα προηγούμενα χρόνια. Με εκδήλωση, με επιμνημόσυνη δέηση στο Γλυνοβό Τρικάλο, κεράσαμε τον κόσμο, κάναμε και τραπέζι. Μια άλλη εκδήλωση έγινε στο χωριό το Περτούλι, που δεν είχαμε ξανακάνει. Και το πρώτο θέμα που μας έδεσαν το Περτούλι, και μάλιστα μας έδεσαν με έντονο ύφος, ότι δεν μπορεί να λέτε κύριε ότι κάνει αντάμωνα στα περτουλιώτικα λιβάδια και δεν κάνει καμία εκδήλωση στο Περτούλι. Όλες οι εκδηλώσεις γίνονται στην Ελλάδα. Και έκανε δίκιο. Και είπαμε για πρώτη φορά θα κάνουμε τον εκκλησιασμό στην εκκλησία του Περτουλίου. Από εκεί έγινε κατάθεση Στεφάνου στο μνημείο του αγνώστου στρατιώτου και από εκεί μετά φύγαμε όλοι για τις Σιλάκες. Με αυτές τις εκδηλώσεις επιπλέον καταλαβαίνετε πόσο αυξήθηκαν τα έξοδα. Έγιναν πολλά τα έξοδα. Και ένα πρόβλημα που είχε παρουσιαστεί πιο μπροστά, είχαμε δύο καλοθεριτάς. Έναν από τη Θεσσαλονίκη και έναν από τη Λάρισα, οι οποίοι διαδίδαν στο διαδίκτυο, όπως και στις ημέρες μας, και έχουμε κι άλλα βασάκια αυτές τις ημέρες εδώ. Και δεν ξέρω ποιος κύριος, αν είναι κύριος, και είναι εδώ μέσα. Διέδιδε λοιπόν ότι δεν θα γίνει το αντάμωμα λόγω χρεών. Απέδειξε αυτή η διοίκηση ότι και το αντάμωμα έγινε και έγινε ένα πολύ καλό, οργανωμένο, πετυχημένο, έστω και πολύ έξοδο. Γιατί υπήρχε θέληση και μεράκι. Και το κάναμε. Η εφημερίδα. Σταματήσαμε τη Ρηχό για λιγότερο από ένα χρόνο και για τους δικούς μας λόγους. Η Ρηχό τυπωνότανε στην εκδοτική Βορείου Ελλάδος. Και τη σταματήσαμε λόγω χρεών, κύριε. Η εφημερίδα, όταν παραλάβαμε τη διοίκηση, χρωστούσε 9.250 ευρώ. Επί διοικήσεις δική μας τυπωθήκαν δύο φύλλα. Αυτό το οποίο πήρατε
και ένα προηγούμενο το οποίο βγήκε στη Θεσσαλονίκη. Κάναμε την αρχή. Να μας συγχωρέσετε για τα λάθη μας, για την υπερβολή μας, για τα όλα μας. Κάναμε μεγάλη προσπάθεια. Θέλω να αγκαλιάσετε την εφημερίδα. Τις εποχές που διανύουμε είναι δύσκολες. Και πρέπει η Ομοσπονδία να σταθεί στα δικά της πόδια. Ξεχάστε τις επιχορηγήσεις που δινόταν από την πολιτεία ή με τον ΑΒ τρόπο βγάζουν κάποια χρήματα από κάποιους ανθρώπους. Αυτά θα τα ξεχάσουμε όλοι. Πρέπει να σταθούμε στα πόδια μας. Και το πρώτο που πρέπει να κάνουμε είναι η εφημερίδα. Πώς? Το έχω πει και δεν θα σταματάω να το λέω. Πρέπει να τη βοηθήσετε. Και τι ζητάμε? Δεν θέλουμε, όπως είπαμε την προηγούμενη φορά, λεφτά. Εμείς θέλουμε από κάθε σύλλογο να μας φέρουν έναν διαφημιζόμενο των 200 ευρώ του χρόνου. Δεν επιβαρύνεστε εσείς σε κάτι. Τα φύλλα τα δύο που βγήκανε είναι οι διαφημίσεις του Αλμυρού και ορισμένες της Θεσσαλονίκης. Δεν μπορώ να φανταστώ ένας Αλμυρός που έχει 15.000 κάτοικοι να βάζουμε τόσες διαφημίσεις και οι άλλες οι πόλεις οι μεγάλες δεν έχουν έναν σαρακατσάνο που να θέλει να βάλει διαφήμιση, ή ας μην είναι και σαρακατσάνος στο κάτω. Πρέπει λοιπόν να αγκαλιάσετε αυτή την προσπάθεια την οποία κάνουμε, να μαζέψουμε κάποια χρήματα και το μόνο που μας νοιάζει, ειλικρινά σας το λέω, είναι να ξεχρεώσουμε την Ομοσπονδία. Η εφημερίδα πρέπει να γίνει το καλύτερο όργανό μας. Σας είπα, βγάλουμε 2 φύλλα με τα λάθη μας μέσα, συγχωρέστε μας, την υπερβολή μας, να μας βοηθήσετε. Εδώ είμαστε, το κουβεντιάζω. Βραβεία Ευρωπαϊκά Μπαζδάνη. Κάθε χρόνο στο Περτούλι δίνει η Ομοσπονδία κάποια βραβεία. Το πρώτο και το δεύτερο. Το πρώτο είναι του Ρουπακιά. Ο Ρουπακιάς είναι ένας επιχειρηματίας από τη Λάρισα. Δίνει στον πρώτο βραβεύσαντα μαθητή ή μαθήτρια την επιταγή των 3.000 ευρώ, χωρίς η Ομοσπονδία να έχει το παραμικρό κέρδος από εκεί. Μετά και κατηγορηματικά ο Ρουπακιάς μου το έθεσε ξεκάθαρα. Και το δεν θέλει κανένα λόγο. Το μόνο που από τα βραβεία αυτά που μας έχουμε κάποιο κέρδος είναι το δεύτερο του γιατρού του Μπαζδάνη που έκανε χθες και την εισήγηση την ιατρική. Είναι 1.500 περβαθείς και 1.000 παίρνουμε εμείς. Ελπίζω στο αντάμωμα το καινούργιο που μας έχει, το 31ο, να βρούμε κι άλλους για να βραβεύουμε κι άλλους μαθητάς. Στον Εύρο και στην Ιγουμενίτσα. Η παρουσία μας δε φέτος ήταν παντού. Πήραμε τους συλλόγους, μας είπανε τους χορούς τους και όλο το Διοικητικό Συμβούλιο όπου μπορούσε μοιραζόμασταν και πηγαίναμε. Για πρώτη φορά έγινε αυτό. Σας τα λέω όπως τα έχουμε γράψει στη σειρά. Τα συντή του Νάκα και το Αλαφροπάτη.